Στην Αθήνα οι πολυκατοικίες στέκονταν η μία δίπλα στην άλλη σαν κουτιά γεμάτα ιστορίες που δεν θέλει κανείς να ακούσει. Εκεί ζούσε ο Δημήτρης, ένας άνδρας ήρεμος και εργατικός που είχε κληρονομήσει 2 μικρά διαμερίσματα από τον πατέρα του. Ήταν άνθρωπος απλός και ποτέ δεν φαντάστηκε ότι ο κίνδυνος δεν κρυβόταν στους ξένους αλλά μέσα στην ίδια του την οικογένεια. Ο αδελφός του, ο Νίκος, είχε άλλες σκέψεις, ήθελε περισσότερα από όσα του ανήκαν. Ήθελε χρήματα, ήθελε ιδιοκτησία, ήθελε έλεγχο και πίστευε ότι ο Δημήτρης δεν θα μπορούσε ποτέ να τον αντιμετωπίσει. Η μητέρα τους ήταν καθυλωμένη σε αναπηρικό καροτσάκι. Δεν μπορούσε να σταθεί ούτε για 1 λεπτό στα πόδια της, αλλά είχε βλέμμα καθαρό. Έβλεπε αυτά που οι άλλοι δεν έβλεπαν. Ήξερε τι κρυβόταν πίσω από τα χαμόγελα του Νίκου. Προσπαθούσε να προειδοποιήσει τον Δημήτρη, αλλά εκείνος δεν ήθελε να πιστέψει πως ο ίδιος του ο αδελφός θα έκανε κάτι τόσο βαρύ. Πίστευε ακόμα στο αίμα και στη συγγένεια. Μία μέρα ο Νίκος είπε πως πρέπει να πάνε μαζί σε ένα γραφείο να υπογράψουν κάποια χαρτιά δήθεν για τη ρύθμιση των κληρονομικών. Ο Δημήτρης πήγε χωρίς υποψία, υπέγραψε χωρίς να διαβάσει. Ένιωσε έναν κόμπο, αλλά δεν τον άκουσε. Ο Νίκος χαμογέλασε με τρόπο που δεν είχε καμία ζεστασιά. Μέσα σε 1 ώρα τα 2 διαμερίσματα είχαν αλλάξει όνομα, μπήκαν στο όνομα του Νίκου χωρίς ο Δημήτρης να το γνωρίζει. Τις επόμενες μέρες συνέβη κάτι ακόμη πιο σκοτεινό. Ο Δημήτρης άρχισε να νιώθει αδυναμία, ζάλι, θολούρα. Η σκέψη του δεν ήταν καθαρή και τότε ο Νίκος έκανε την κίνηση που είχε σχεδιάσει εδώ και καιρό, τον πήγε σε ψυχιατρίο και είπε στους γιατρούς πως ο αδελφός του είναι επικίνδυνος για τον εαυτό του και για τους άλλους. Οι γιατροί τον πίστεψαν, δεν τον άφησαν να μιλήσει. Τον έδεσαν στο κρεβάτι χωρίς να ακούσουν ούτε μια λέξη του. Όσο ο Δημήτρης ήταν έγκλειστος, ο Νίκος ολοκλήρωσε τη μεταβίβαση. Πούλησε το ένα διαμέρισμα, νίκιασε το άλλο. Εμφανιζόταν στους γείτονες σαν δήθεν σωτήρας που προσπαθούσε να προστατέψει έναν ψυχικά άρρωστο αδελφό. Η μητέρα τους προσπαθούσε να μιλήσει στους γιατρούς, αλλά δεν μπορούσε να περπατήσει, δεν μπορούσε να τους ακολουθήσει. Μόνο φώναζε όσο μπορούσε πως ο Δημήτρης ήταν καλά. Ο Δημήτρης μέσα στο νοσοκομείο προσπαθούσε να πείσει τους γιατρούς ότι δεν είχε τίποτα, ότι κάποιος τον παγίδευσε, ότι ήθελε να βγει, αλλά κανείς δεν τον άκουγε. Οι γιατροί έβλεπαν μόνο τα χαρτιά και τα χαρτιά έλεγαν πως ο Νίκος ήταν ο νόμιμος συγγενής και ο Δημήτρης ήταν ασθενής. Κάποια μέρα 2 γιατροί μπήκαν στο δωμάτιό του και του μίλησαν με ψυχρή φωνή. Του είπαν πως αν θέλει να βγει πρέπει να πληρώσει, πως υπάρχουν έξοδα, πως η διαδικασία απελευθέρωσης δεν είναι απλή, πως χρειάζονται χρήματα, πολλά χρήματα. Ο Δημήτρης δεν είχε τίποτα, τα διαμερίσματα είχαν ήδη χαθεί, δεν υπήρχε δρόμος διαφυγής και τότε του πρότειναν κάτι ακόμη πιο άσχημο, να πάρει δάνειο, να υπογράψει, να χρωστάει, να πληρώσει το νοσοκομείο για να τον αφήσουν ελεύθερο. Οι γιατροί δεν είχαν ενδιασμό, έβλεπαν έναν άνθρωπο αδύναμο, μόνο, χωρίς υποστήριξη και πίστεψαν πως μπορούν να τον πιέσουν. Ο Δημήτρης δέχτηκε. Ήταν η μόνη του επιλογή. Υπέγραψε για 30.000 ευρώ, μια περιουσία για εκείνον, μια καταστροφή. Αλλά ήταν ο μόνος δρόμος για να φύγει και έφυγε. Όταν ο Δημήτρης βγήκε από το νοσοκομείο ένιωσε τον αέρα της Αθήνας σαν να ήταν ξένος. Οι δρόμοι του φαίνονταν πιο στενοί, πιο θορυβώδεις, πιο ψυχροί. Κρατούσε στα χέρια του ένα χαρτί που έλεγε πως χρωστάει 30.000 ευρώ. Ένα δάνειο που δεν είχε ζητήσει ποτέ, αλλά είχε υπογράψει για να σώσει τον εαυτό του από τον εγκλισμό. Η ψυχή του ήταν εξαντλημένη, αλλά η σκέψη του ήταν καθαρή. Έπρεπε να βρει τη μητέρα του. Ήταν η μόνη που τον πίστεψε όταν όλοι οι άλλοι είχαν στραφεί εναντίον του. Η πόρτα ήταν μισάνοιχτη. Η μητέρα του καθόταν στο καροτσάκι της δίπλα στο παράθυρο. Όταν τον είδε, τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Δεν μίλησε αμέσως. Μόνο άπλωσε το χέρι της και ο Δημήτρης γονάτισε δίπλα της. Εκείνη του χάιδεψε το πρόσωπο σαν να ήθελε να σβήσει όλα όσα είχε περάσει. Εκείνη ήταν η μόνη που δεν είχε αμφιβολία ούτε για μια στιγμή.
Ο Νίκος είχε εξαφανιστεί για λίγες μέρες. Ήταν απασχολημένος με τα χρήματα από την πώληση του πρώτου διαμερίσματος. Ήταν πεπισμένος ότι ο Δημήτρης θα μείνει στο νοσοκομείο για πολύ. Δεν περίμενε να τον δει να περνά την πόρτα του σπιτιού τόσο γρήγορα. Όταν γύρισε και τον είδε εκεί, πάγωσε. Προσπάθησε να πάρει τον ρόλο του θύματος. Είπε πως ήθελε να τον βοηθήσει, πως όλα έγιναν για το καλό του, πως οι γιατροί είχαν επιβεβαιώσει τις ανησυχίες του. Αλλά η φωνή του έτρεμε. Ήξερε πως ο Δημήτρης τώρα είχε μάτια που βλέπουν. Πια τα επόμενα βράδια ήταν δύσκολα. Ο Δημήτρης κοιμόταν στο πάτωμα δίπλα στη μητέρα του. Δεν μπορούσε να εμπιστευτεί τίποτα και κανέναν. Δεν ήξερε πόσο βάθος είχε το σχέδιο του Νίκου. Δεν ήξερε αν υπήρχαν κι άλλοι άνθρωποι εμπλεγμένοι. Ήξερε μόνο πως έπρεπε να σταθεί στα πόδια του πριν καταρρεύσει. Το δάνειο κρεμόταν πάνω του σαν σκιά. Τα διαμερίσματα είχαν χαθεί. Ο δρόμος ήταν σκοτεινός. Αλλά υπήρχε ένα φως. Η αλήθεια που ήξερε η μητέρα του. Ο Νίκος άρχισε να ανησυχεί. Κατάλαβε πως η κατάσταση δεν ήταν πια υπό τον έλεγχό του. Προσπάθησε να ξαναπλησιάσει τον Δημήτρη. Μια φορά του πήγε φαγητό, άλλη μια προσπάθησε να τον πείσει να μιλήσουν μόνοι τους. Ο Δημήτρης τον κοιτούσε χωρίς να μιλάει. Ήταν σαν να έβλεπε για πρώτη φορά τον αληθινό άνθρωπο που είχε μπροστά του. Έναν άνθρωπο που είχε προδώσει αίμα, που είχε ψεύτικο βλέμμα, που είχε χτίσει όλη του τη ζωή πάνω στην απληστία. Μια μέρα ο Νίκος έκανε το λάθος. Εμφανίστηκε με χαρτιά στα χέρια. Ήθελε να αναγκάσει τον Δημήτρη να υπογράψει κάτι ακόμη. Κάτι που θα του έδινε ακόμη μεγαλύτερο έλεγχο. Η μητέρα τους ήταν εκεί, άκουσε τα πάντα. Και όταν ο Νίκος ύψωσε τη φωνή του, εκείνη έκανε κάτι που δεν είχε κάνει χρόνια. Προσπάθησε να σηκωθεί, δεν τα κατάφερε. Έπεσε στο πάτωμα, αλλά τα λόγια της ακούστηκαν καθαρά. «Αρκετά!» Ο ήχος εκείνης της λέξης έκανε τον Νίκο να σιωπήσει. Για πρώτη φορά η αλαζονία του έσπασε. Έκανε πίσω. Έφυγε από το σπίτι χωρίς να μιλήσει άλλο. Ο Δημήτρης σήκωσε τη μητέρα του και την έβαλε στο κρεβάτι. Η εικόνα της στο πάτωμα του τρύπησε την καρδιά. Την επόμενη μέρα πήρε μια απόφαση. Θα διεκδικούσε τα πάντα πίσω. Ήξερε πως ήταν δύσκολο. Ήξερε πως δεν είχε χρήματα. Αλλά είχε κάτι που ο Νίκος δεν είχε. Την αλήθεια. Τη μητέρα τους και τη δύναμη που γεννιέται μέσα από τον πόνο. Πήγε σε δικηγόρο. Είπε όλη την ιστορία. Ο δικηγόρος άκουσε χωρίς να τον διακόψει. Στο τέλος του είπε κάτι που δεν περίμενε. «Αν μπορείς να αποδείξεις ότι σε ανάγκασαν, ότι πλαστογράφησαν την υπογραφή σου, ότι σε έκλεισαν παράνομα, έχεις πιθανότητες. Δεν είναι εύκολο, αλλά έχεις πιθανότητες». Και κάπως έτσι άρχισε η μάχη. Ο Δημήτρης ξεκίνησε τον αγώνα του χωρίς βεβαιότητες. Είχε μόνο ένα φάκελο με χαρτιά από το νοσοκομείο, κάτι υπογραφές που δεν ήταν δικές του και τη μαρτυρία της μητέρας του. Κάθε μέρα ξυπνούσε με φόβο, αλλά προχωρούσε με σταθερότητα. Ήξερε πως δεν είχε να χάσει τίποτα πια. Του είχαν πάρει τα πάντα. Έμενε μόνο η αξιοπρέπειά του και ο λόγος του, ο δικηγόρος του, ζήτησε να συγκεντρώσει ό,τι μπορούσε. Έγγραφα, ηχογραφήσεις, ιατρικές σημειώσεις, μαρτυρίες. Η μητέρα του μίλησε όσο μπορούσε με φωνή αδύναμη αλλά καθαρή. Είπε πως ο Δημήτρης ήταν υγιής. Είπε πως ο Νίκος είχε σκοπό να του πάρει τα διαμερίσματα. Είπε πως τα είχε δει όλα. Κανείς δεν μπορούσε να αμφισβητήσει μια γυναίκα καθυλωμένη που δεν είχε τίποτα να κερδίσει. Ο λόγος της ήταν το πρώτο φως μέσα στο σκοτάδι. Τη φορά όταν έμαθε πως ο Δημήτρης απευθύνθηκε σε δικηγόρο. Ξεκίνησε να τηλεφωνεί, να ζητάει συναντήσεις, να λέει πως όλα ήταν μία παρεξήγηση, πως οι γιατροί είχαν μπερδευτεί, πως δεν φταίει κανείς. Αλλά ήταν αργά. Η μάσκα του είχε πέσει. Ο Δημήτρης δεν σήκωσε το τηλέφωνο ούτε μία φορά. Κάποιο απόγευμα, ο δικηγόρος του Δημήτρη τον κάλεσε. Του είπε να έρθει στο γραφείο. Όταν έφτασε, ο δικηγόρος είχε μπροστά του τον φάκελο με τα έγγραφα.
Δίπλα του ήταν μια γνωμάτευση από άλλον ψυχίατρο. Έναν που δεν είχε σχέση με το νοσοκομείο. Η γνωμάτευση ήταν ξεκάθαρη. Ο Δημήτρης ήταν απόλυτα υγιής. Δεν υπήρχε ίχνος ασθένειας. Ο δικηγόρος πήρε ανάσα και είπε μόνο μία φράση. «Τώρα έχουμε όπλο». Με αυτό το έγγραφο και τις υπογραφές που είχαν πλαστογραφηθεί, ξεκίνησε διαδικασία ακύρωσης. Ήταν μακρύς δρόμος. Χρειάστηκαν εβδομάδες. Αλλά ο Δημήτρης ήταν εκεί σε κάθε συνάντηση, σε κάθε εξέταση, σε κάθε κατάθεση. Ο Νίκος δεν εμφανίστηκε ποτέ αυτοπροσώπως. Έστελνε δικηγόρο. Δεν είχε το θάρρος να κοιτάξει τον αδελφό του στα μάτια, η μητέρα τους παρακολουθούσε τα πάντα από το καροτσάκι της. Κάθε μέρα τον ρωτούσε τι έγινε. Κάθε μέρα τον έβλεπε πιο δυνατό, ένιωθε την καρδιά της να γαληνεύει, έβλεπε τον γιο της να επιστρέφει στη ζωή λίγο-λίγο, ώσπου ήρθε η ημέρα της τελικής απόφασης. Ο Δημήτρης κάθισε στο μικρό δωμάτιο του δικηγόρου. Τα χέρια του έτρεμαν, ο δικηγόρος άνοιξε τον φάκελο, ξωρίς να χαμογελάσει. Χωρίς να κάνει περιττές φράσεις, είπε μόνο την ουσία. Η κατάθεση στο νοσοκομείο ήταν παράνομη. Οι υπογραφές ήταν πλαστές. Τα διαμερίσματα αφαιρέθηκαν χωρίς συνένεση. Οι γιατροί είχαν λειτουργήσει εκτός ορίων. Ο Νίκος έχασε. Τα διαμερίσματα επέστρεφαν στον Δημήτρη. Η υπόθεση για το δάνειο θα επανεξεταζόταν. Ο Δημήτρης έβαλε το κεφάλι του στα χέρια, όχι από χαρά, από ανακούφιση. Ήταν η πρώτη φορά μετά από μήνες που ένιωθε πως μπορούσε να αναπνεύσει. Την ίδια μέρα πήγε στη μητέρα του και της είπε την απόφαση. Εκείνη έκλαψε, μάτια κουρασμένα αλλά γεμάτα φως. Του έπιασε το χέρι και του είπε πως τώρα μπορούσε να ζήσει ξανά. Ο Νίκος δεν ξαναφάνηκε. Δεν είχε χώρο πια στη ζωή τους. Ο Δημήτρης δεν κράτησε μίσος. Δεν κράτησε οργή. Μόνο μια απόσταση που ήταν απαραίτητη για να συνεχίσει. Δεν χρειαζόταν εκδίκηση. Η δικαιοσύνη είχε μιλήσει. Η Αθήνα εκείνο το βράδυ ήταν ήρεμη. Ο Δημήτρης κάθισε στο μπαλκόνι με τη μητέρα του δίπλα του. Τα φώτα των πολυκατοικιών άναβαν ένα-ένα και μέσα σε εκείνο το απλό φως ο Δημήτρης ένιωσε για πρώτη φορά πως η ζωή που του έκλεψαν είχε επιστρέψει όχι όπως πριν, αλλά πιο καθαρή, πιο δυνατή, πιο δική του. Και αυτή ήταν η λύτρωση.